Ζουζουνάκια, καλησπέρα. Έχουμε λίγο καιρό να τα πούμε, όμως νιώθω ότι αυτή είναι μια σημαντική στιγμή και έπρεπε να κάνω αυτό το βίντεο. Και γιατί είναι σημαντική στιγμή? Διότι την 25η Μαρτίου έχουμε μια έκλειψη στον άξονα κρυού ζυγού. Την πρώτη των εκλείψεων που ανοίγει σε αυτά τα ζώδια, καθώς οι δεσμοί της Σελήνης έχουν μεταφερθεί στον άξονα κρυού ζυγού. Η έκλειψη θα γίνει στην πέμπτη μοίρα των παρορμητικών ζωδίων. Το καλό με τις εκλείψεις όταν γίνονται στα παρορμητικά είναι ότι ναι μεν μπορεί να μας έρχεται γρήγορα αυτό που είναι να έρθει, όμως τελειώνουν και γρήγορα τα αποτελέσματά του, τα απόνερα, για να το πω καλύτερα. Ο άξονας κρυού ζυγού έχει να κάνει με τα θέματα των σχέσεων και θεωρώ πως το επόμενο διάστημα θα σε απασχολήσει αρκετά το ζήτημα της σχέσης σου, όχι μόνο της ερωτικής, αλλά σχέσεις σε πολλαπλά επίπεδα. Θα μας απασχολήσουν όλους. Είναι η επαγγελματική